Χιλιάδες είναι οι άνθρωποι που περνούν καθημερινά από τη λεωφόρο Βέικου. Τη βλέπουν, όμως δεν την προσέχουν. Μέσα στην κίνηση και το θόρυβο της πόλης στέκει ένα μνημείο αιώνων. Τη νύχτα, φωτισμένη, μοιάζει σχεδόν σαν να έχει ξεφύγει από μια άλλη εποχή. Είναι η ομορφοκλησιά του Γαλατσίου, ο ιερός ναός του Αγίου Γεωργίου. Ένα μικρό βυζαντινό μνημείο κρυμμένο σε κοινή θέα στους πρόποδες των Τουρκοβουνίων. Η ιστορία της δεν είναι απόλυτα ξεκαθαρισμένη και ίσως αυτό να είναι ένα από τα πιο γοητευτικά στοιχεία της. Ο ναός έχει χρονολογηθεί από τον Αναστάσιο Ορλάνδο στο 3ο-4ο του 12ου αιώνα, ενώ το Υπουργείο Πολιτισμού τοποθετεί την αρχική εκκλησία στα τέλη του 12ου αιώνα. Νεότερη έρευνα όμως επανεξετάζει αυτή τη χρονολόγηση και προτείνει ακόμη μεταγενέστερη κατασκευή στα τέλη του 13ου αιώνα. Όποια χρονολόγηση κι αν τελικά επικρατήσει, ένα είναι βέβαιο. Εδώ διασώζεται ένα μνημείο με ιστορία πολλών αιώνων. Στην ευρύτερη περιοχή έχουν εντοπιστεί αρχαιολογικά κατάλοιπα και νεκροταφείο των κλασικών χρόνων που έχουν συνδεθεί με τον αρχαίο Αττικό Δήμο της Βατής και στον ίδιο τον ναό έχουν ενσωματωθεί αρχιτεκτονικά μέλη και υλικά παλαιότερων κτισμάτων. Η σημερινή μορφή της ομορφοκλησιάς δεν είναι εκείνη του αρχικού ναού. Νάρθικας, παρεκκλήσια, στοά και κοδονοστάσιο προστέθηκαν ή διαμορφώθηκαν σε μεταγενέστερες εποχές. Κι έτσι, μέσα σε λίγα τετραγωνικά μέτρα, βρίσκονται συγκεντρωμένα ίχνη από διαφορετικές εποχές της ιστορίας της Αθήνας. Κι αν απ' έξω η ομορφοκλησιά μοιάζει μικρή και ταπεινή, το εσωτερικό της αποκαλύπτει έναν εντελώς διαφορετικό κόσμο. Ψηλά στον Τρούλο δεσπόζει ο Παντοκράτορας, μια από τις πιο χαρακτηριστικές μορφές του μνημείου. Ανάμεσα στις μορφές των Αγίων σώζεται η Αγία Γλυκερία, μέσα στον πλούσιο ζωγραφικό διάκοσμο του ναού. Και στο παρεκκλήσι συναντάμε ένα ιδιαίτερο σταυροθόλιο γοτθικού τύπου, ένα ακόμη ίχνος των δυτικών επιδράσεων που έφτασαν στην Αθήνα κατά το Μεσαίωνα. Στη βορειοανατολική κόγχη του Νάρθηκα, δύο μοναχικές μορφές θυμίζουν το μοναστηριακό χαρακτήρα του μνημείου. Ίσως η μεγαλύτερη πληγή που δέχτηκαν αυτές οι τοιχογραφίες να μην ήρθε από το χρόνο. Ήρθε από τους ίδιους τους ανθρώπους που πέρασαν από εδώ. Οικεσίες, ονόματα και σημάδια ανθρώπων που θέλησαν να αφήσουν στους τοίχους ένα ίχνος της παρουσίας τους. Σήμερα αυτά τα χαράγματα είναι πληγές πάνω σε ένα έργο τέχνης αιώνων. Είναι όμως και ένα παράδοξο αποτύπωμα της πίστης εκείνων που στάθηκαν μπροστά σε αυτές τις μορφές. Δεν γνωρίζουμε τι ζήτησαν, τι φοβήθηκαν ή γιατί προσευχήθηκαν. Ξέρουμε μόνο ότι πέρασαν από εδώ. Υπάρχουν όμως και παλιές παραδόσεις. Σύμφωνα με μία από αυτές που κατέγραψε ο Ορλάνδος, κοπέλες αφαιρούσαν τα μάτια από τις μορφές των Αγίων για να προσελκύσουν τον άντρα που αγαπούσαν. Μια άλλη εκδοχή θέλει βοσκούς να αφαιρούν τα μάτια των Αγίων για κάθε ζώο που έχαναν. Είναι παραδόσεις, όχι αποδεδειγμένα ιστορικά γεγονότα. Όμως και αυτές αποτελούν μέρος της ιστορίας που δημιουργήθηκε γύρω από το μνημείο. Και πάνω από όλα αυτά, ο Παντοκράτορας της ομορφοκλησιάς εντυπωσίασε ακόμη και το Φώτη Κόντογλου που τον χρησιμοποίησε ως πρότυπο στη δική του ζωγραφική. Κι ύστερα έρχεται η νύχτα. Τα αυτοκίνητα συνεχίζουν να περνούν από τη Βεϊκού, τα φώτα τους σχηματίζουν φωτεινές γραμμές και η πόλη συνεχίζει αδιάκοπα τη ζωή της. Κι όμως η ομορφοκλησιά μένει εκεί, σχεδόν ακίνητη μέσα στην κίνηση. Για αιώνες, άνθρωποι γεννήθηκαν και πέθαναν, πόλεις άλλαξαν, δρόμοι χαράχτηκαν, η Αθήνα μεγάλωσε και έφτασε μέχρι την πόρτα της. Και εκείνη παρέμεινε. Υπάρχουν ακόμη θρύλοι για υπόγειες στοές που υποτίθεται ότι συνέδεαν την ομορφοκλησιά με το Λυκαβητό και την Πεντέλη. Δεν έχει βρεθεί η αρχαιολογική απόδειξη για ένα τέτοιο δίκτυο. Ίσως όμως δεν χρειάζονται υπόγειες στοές για να είναι μυστηριώδεις, γιατί το πραγματικό μυστήριο βρίσκεται ήδη εδώ. Ένα μοναστήρι του οποίου το όνομα δεν γνωρίζουμε. Ένας κτήτορας που πιθανότητα αναπαύεται ακόμη στον Άρθηκα. Αγιογραφίες που συνεχίζουν να αποκαλύπτουν μυστικά στους ερευνητές. Και ένα μνημείο που χιλιάδες άνθρωποι βλέπουν κάθε μέρα, αλλά ελάχιστοι έχουν πραγματικά γνωρίσει. Η ομορφοκλησιά.
ένα κομμάτι της παλιάς Αθήνας που μέσα στην καινούρια αρνείται να χαθεί.